No, I think there are, bro. Yeah, now I see. Very strong, eh? Yeah. Him. Probably a jig would be better, eh? I think so. Probably yes. Way better. Small Dentex or a Barra, eh? Oh, maybe a grouper also. Grouper probably. Like a grouper, eh? Yes. No, it's swimming. Grouper. Not on the rock. Oh, you will love this, huh? This fish. Oh. Oh. Oh, fuck, I ate. Oh. Fuck, I ate. Γεια και χαρά Anglers. Σήμερα θα ξεφύγουμε λίγο από τα μέταλλα και θα πάμε σε κάτι τελείως διαφορετικό που ανήκει βέβαια στο φανταστικό κόσμο του spinning. Σήμερα θα μιλήσουμε για μια νέα τεχνική η οποία πολλοί ενδεχομένως θα την κάνατε, όλοι λίγο πολύ την κάναμε, απλά επειδή κάποιες τεχνικές στο spinning τείνουμε να τις βαφτίζουμε για να καταλαβαίνουμε ακριβώς γιατί μιλάμε. Για παράδειγμα το egging. Το egging τι είναι? Spinning για καλαμάρια. Από το να λες spinning με καλαμαριέρες για καλαμάρια λες egging και ξέρεις ακριβώς γιατί πράγμα μιλάς. Το ίδιο ισχύει και για το LRF. Ουσιαστικά είναι ένας τύπος spinning με πολύ λεπτά εργαλεία για διάφορα είδη ψαριών κοντά στο βυθό. Το adging πάλι με πολύ λεπτά εργαλεία για συγκεκριμένα για κοκάλια στα μεσόνερα με συγκεκριμένα τεχνητά. Το short jigging τι είναι? Μια μορφή spinning είναι με βαρύτερα εργαλεία και πλάνους κυρίως. Το popping ξέρουμε όλοι τι είναι, με popper στον αφρό. Οπότε λοιπόν για να αρχίσουμε ένα καινούριο κεφάλαιο στο ψάρεμά μας σκέφτηκα να γίνω νονός
και να το ονομάσω deep spinning, δηλαδή βαθύ spinning. Φυσικά δεν ανακάλυψα την Αμερική, έτσι, γίνεται γενικότερα εδώ και χρόνια και όλοι μας λίγο πολύ το έχουμε κάνει. Από τη στιγμή που θα βάλουμε ένα βαρύ τεχνητό, ακόμα και μια σιλικόνη που πολύ πετάτε με τον εξοπλισμό του short jigging, σίγουρα δεν είναι short jigging από τη στιγμή που τη δουλεύει στη σιλικόνη τελείως διαφορετικά. Άρα, τι έχετε κάνει? Αυτό ακριβώς που φαντάζεστε, deep spinning. Οπότε λοιπόν, θα ξεκινήσουμε αυτό το υπέροχο κεφάλαιο. Αυτό είναι το πρώτο βίντεο που κάνουμε και παρουσίαση της τεχνικής. Θα δούμε σήμερα μια γενικότερη εικόνα για αυτή την τεχνική και υπόσχομαι πολλά ενδιαφέροντα βίντεο με κάθε τεχνητό ξεχωριστά, πώς θα το χρησιμοποιούμε και να είχαμε να λέγαμε, σε δουλειά να βρισκόμαστε, έτσι. Λοιπόν, deep spinning. Τι είναι το deep spinning? Είναι spinning με βαρύτερα τεχνητά, με τα οποία στοχεύουμε τα χαμηλότερα στρώματα του βυθού. Μέχρι τώρα με spinning τι κάνουμε? Πετάμε minnows, τα τραβάμε και ψαρεύουμε συνήθως από επιφάνεια μέχρι και 1,5-2 μέτρα. Τώρα θα αλλάξουμε τα δεδομένα και θα πλησιάσουμε στον πάτο, ανεξάρτητα τι βάθος έχουμε μπροστά μας. Τι σημαίνει αυτό? Ότι από τη στιγμή που πάμε χαμηλότερα, στοχεύουμε και σε τελείως διαφορετικά είδη ψαριών. Μέχρι τώρα, όταν λέγαμε spinning, στο μυαλό μας ερχόντουσαν λαβράκια, λούτσι, παλαμίδες, γοφάρια, λίτσες, κυνηγοί, με πιο light εργαλεία μελανούρια, ζαργάνες, κοκάλια. Ναι, μην κρυβόμαστε, αυτό είναι το spinning. Τι θα λέγατε αν πλέον με το spinning και πιο συγκεκριμένα με το deep spinning στο μυαλό μας βάζουμε τελείως διαφορετικά ψάρια? Στήρες, συναγρίδες, σφυρίδες, ροφούς, μαγιάτικα και μέσα σε όλα αυτά να εξακολουθούμε να έχουμε λούτσους, παλαμίδες, πολλές φορές τρώνε πατωτά και φυσικά όλα τα υπόλοιπα που προαναφέραμε. Εκτός από τα πολύ light, δηλαδή τώρα κοκάλια, ζαργάνες και τέτοια ψάρια θα είναι λίγο πιο δύσκολο και δεν μας απασχολεί κιόλας, έτσι. Πλέον αλλάζουμε δραματικά την τεχνική και την προσαρμόζουμε για τελείως διαφορετικά ψάρια και τελείως διαφορετικές συνθήκες. Με το deep spinning μπορούμε να ψαρέψουμε πολύ πιο χαμηλά και με πολύ πιο έντονο καιρό. Από τη στιγμή που τα τεχνητά μας είναι πολύ πιο βαριά και μπορούν να πάνε στο βυθό, μπορούν σίγουρα να υπερνικήσουν και πιο δυνατό αέρα, ώστε να μπορέσουμε να γίνουμε αποτελεσματικοί σε ένα τελείως διαφορετικό level της θάλασσας. Γιατί τεχνητά και όχι πλάνη? Αφού και οι πλάνοι μια χαρά δουλεύουν πατωτά, έτσι. Ναι και όχι. Όταν τα ψάρια δεν είναι τόσο ενεργά, τότε οι πλάνοι αποτυγχάνουν να τους κεντρήσουν την προσοχή. Δηλαδή, οι πλάνοι δουλεύουν γενικότερα πολύ πιο νευρικά και για να προκαλέσουν μια επίθεση πρέπει τα ψάρια να είναι σε κυνήγι. Είναι μέρες που, όπως έχουμε όλοι δει, στο short jigging δεν τζιμπάει τίποτα. Σε αυτές τις περιπτώσεις τα ψάρια δεν πάει να πει δεν είναι εκεί. Είναι εκεί, αλλά δεν έχουν διάθεση να κυνηγήσουν. Μα κάνει κρύο, μα οι συνθήκες δεν είναι σωστές, μα τα νερά είναι λιγότερο οξυγονωμένα, μπορούν να οδηγήσουν σε αρνητικά αποτελέσματα όσον αφορά τον πλάνο. Τώρα, ένα τεχνητό που μπορεί και δουλεύει πολύ πιο αργά και πιο παράλληλα με το βυθό, ναι, μπορεί να προκαλέσει περισσότερο το ενδιαφέρον ενός τεμπέλικου ψαριού και να πάρει χτύπημα. Μην ξεχνάμε ότι οι πλάνοι δουλεύουν περισσότερο κάθετα, τα τεχνητά δουλεύουν περισσότερο παράλληλα. Μεγάλη απόδειξη είναι οι σιλικόνες που πολλές φορές δουλεύουμε με πλάνο και δεν παίρνουμε τσιμπιά και βάζουμε μια σιλικόνη και με το που κατέβει παίρνει χτύπημα. Σίγουρα δεν είναι μόνο η κίνηση του μαλακού υλικού, αλλά είναι και η πιο αργή κίνηση που έχει σιλικόνη σε σχέση με ένα πλάνο.
που κολυμπάει ρε. Τρελά πάνω. Μια ωραιότατη στήρα! Πήγε σε βραχάκια, πήγε από εδώ, πήγε από εκεί. Ο εξοπλισμός του heavy spinning σίγουρα είναι αρκετά πιο βαρύς από το spinning το κανονικό, έτσι. Αν και υπάρχουν τεχνητά 30 γραμμάρια, κυρίως sinking pencils, που μπορούμε να δουλέψουμε με έναν εξοπλισμό, για παράδειγμα 10-50, δεν το συνιστώ, διότι ένα μεγάλο μαύρο ή μια συναγρίδα από 3 κιλά και πάνω μπορεί εύκολα με αυτόν τον εξοπλισμό να μας πάει για κούρεμα. Οπότε θέλουμε αρκετά πιο δυνατό εξοπλισμό. Στις περισσότερες περιπτώσεις μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τον εξοπλισμό που έχουμε ήδη για short jigging. Απλά προσαρμόζουμε τα τεχνητά και απευθυνόμαστε, όπως είπαμε, στα ίδια ψάρια με διαφορετικό τρόπο. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν, στο ήδη σετάρισμα που έχουμε, επιλέγουμε τεχνητά που να μπορούν να παντρευτούν με αυτό. Για παράδειγμα, άμα έχουμε ένα set για short jigging το οποίο είναι 80-250, κάτι πάρα πολύ βαρύ, σίγουρα δεν μπορούμε να βάλουμε τεχνητό των 60 γραμμαρίων, γιατί δεν θα έχει καμία απολύτως δράση. Ευτυχώς όμως για τα ελληνικά δεδομένα τα περισσότερα καλάμια short jigging είναι 30-80, 60-120, 50-100, οπότε σε αυτό το range σίγουρα μπορούμε να βρούμε αρκετά τεχνητά να κάνουμε τη δουλειά μας. Στεκόμαστε λοιπόν στο κομμάτι του εξοπλισμού, ότι δουλεύουμε ή το ήδη υπάρχον σετάρισμα short jigging, που καλό είναι να μην είναι πολύ βαρύ, ή αν θέλουμε και έχουμε διάθεση να πάρουμε κάτι πολύ συγκεκριμένο, σε αυτή την περίπτωση υπάρχουν καλάμια heavy spinning, βαριά, δυνατά. Γενικά καλάμια προτιμάμε μέχρι 3 μέτρα και για μένα max 100 γραμμάρια είναι ιδανικά για αυτόν τον τρόπο ψαρέματος. Πάνω από 200-250 γραμμάρια καλάμια, είναι σημαντικό αυτό που λέω, γιατί θα έχουμε ζορίσματα και τρομπαρίσματα, τα οποία θα συνδυάσουμε με τεσσάριδες μηχανισμούς, αν μιλάμε ντάιβα, οκούμα ή αντίστοιχα πεντάριδες, εξάριδες αν μιλάμε για Shimano, τα οποία τα καλάμια αυτά έχουν δράση συνήθως μέχρι 80 γραμμάρια, μπορεί και 100, για heavy spinning, έτσι, όχι για short jigging. Το νήμα μας κυμαίνεται από P2 μέχρι P3, όπως είπα, γιατί μπορεί να έρθει επαφή σε βράχια, τουλάχιστον να έχουμε μια παραπάνω ασφάλεια, και το leader μας κυμαίνεται από 0, για μένα έτσι, από 0,45 μέχρι και 0,57. Εγώ εκεί μέσα δουλεύω περισσότερο, με ιδιαίτερη αγάπη στο 0,52. Σε αυτό το βίντεο μιλάμε γενικά και σφαιρικά για να πάρουμε την ιδέα, και μελλοντικά θα αναλύσουμε κάθε τομέα ξεχωριστά. Το ίδιο φυσικά θα συμβεί και για τον εξοπλισμό. Πάμε λοιπόν να πάρουμε και μια ιδέα από τα τεχνητά που μπορούμε να δουλέψουμε στο deep spinning. Ξεκινάμε με ένα τεχνητό που μέχρι σήμερα ήταν αρκετά παρεξηγημένο, όχι μόνο στον ελληνικό, αλλά και στο μεσογειακό χώρο γενικότερα. Θα μιλήσουμε για τα sinking pencils. Τι είναι ένα sinking pencil? Sinking pencil είναι ένα τεχνητό το οποίο δεν διαθέτει γλώσσα, έχει μεγάλο βάρος και είναι γρήγορα, συνήθως είναι ή πιο μέτριας ή πιο γρήγορης βύθισης. Το συγκεκριμένο, το οποίο είναι και ένα από τα αγαπημένα μου, είναι το Malis της Duo, με βάρος πάνω από 60 γραμμάρια, το οποίο βυθίζεται γρήγορα
και δουλεύει με τουιτσαρίσματα κυρίως. Γενικότερα αυτά τα τεχνητά με σταθερή ανάκτηση δεν έχουν ιδιαίτερη κίνηση και θέλουν προσπάθεια από εμάς. Κάτω το καλάμι, χτυπηματάκια και τα υπόλοιπα τα κάνει το τεχνητό μόνο του. Αυτό λοιπόν είναι σε μέγεθος και σε σχήμα σαρδέλας, γόπας, πιο φυσικού ψαριού και είναι πραγματικά πάρα πολύ αποτελεσματικό. Άλλο τεχνητό που εμφανίστηκε πρόσφατα στον ελληνικό χώρο είναι η Sayoris της Little Jack, η οποία είναι πιο slim και δουλεύει με τον ίδιο τρόπο. Την αφήνεις και βυθίζεται, τουιτσάρεις και τα υπόλοιπα κάνει τα δικά της. Όλα αυτά τα τεχνητά, το Malis, η Sayoris, καθώς και άλλα τεχνητά που θα σας δείξω, όταν τα αφήνεις, συνήθως έχουν και ένα rolling πέσιμο, το οποίο προκαλεί δονήσεις και προκαλεί τα ψάρια από μακριά. Όλα αυτά τα δολώματα δεν έχουν μπύλιες μέσα τους και είναι fixed weighted, που σημαίνει ότι δεν έχουν μετακινούμενα βάρη στο εσωτερικό. Άλλο ένα πολύ αποτελεσματικό τεχνητό είναι το Super Heavyweight Osma από τη CB1, το οποίο είναι και κατασκευασμένο από βολφρέμιο, tungsten κοινώς. Με μήκος μόλις 115 εκατοστά, ζυγίζει πάνω από 60 γραμμάρια, 65 γραμμάρια περίπου, το οποίο η σχέση μήκους βάρους το κάνουν να έχει βολή πραγματικά απίστευτη, έτσι, είναι φοβερό. Ακόμα ένα τεχνητό το οποίο δουλεύει πάρα πολύ ωραία είναι το X-Bludge της Megabass, το οποίο έχει βάρος 50 γραμμάρια, πάλι sinking pencil, ακριβώς για την ίδια δουλειά. Το πετάς, το αφήνεις και βυθίζεται, πάει πάτο και ξεκινάς από εκεί και πέρα και το φέρνεις κοντά σου με τουιτσαρίσματα. All time classic, Saira, σούπερ παρεξηγημένο τεχνητό. Πολλοί το πήρανε, το χρησιμοποιήσανε, όσοι μάθαν να το δουλεύουνε, ξεσκιστήκανε στα ψάρια. Όσοι δεν μάθαν να το δουλεύουνε, να το ξεκλειδώσουνε,
παραπονεθήκαν ότι δεν είναι αποτελεσματικό. Και όμως για μένα αποτελεί ένα από τα πιο αποτελεσματικά shaking pencils, γιατί είναι slim, 50 γραμμάρια το εργαλείο αυτό, με slim σχεδιασμό, το οποίο όταν πέφτει έχει rolling βύθισμα και δουλεύει στα περισσότερα ψάρια. Δυστυχώς η Duo το έχει παγώσει προς το παρόν, αλλά θέλω να πιστεύω ότι μέσα στο 19 θα ξανά είναι σε παραγωγή και θα μπορούμε να το έχουμε πάλι όλες τις κασετίνες μας. Not a fucking single bara. Something stupid. A bara. Yes. Next time I will say not a single dentox. Επόμενη κατηγορία είναι τα minnows. Ποια minnows όμως? Αυτά τα minnows είναι λίγο διαφορετικά από αυτά που έχουμε μάθει να χρησιμοποιούμε μέχρι σήμερα. Έχουν πολύ μεγάλο βάρος, είναι super fast sinking, έχουν πολύ έντονη κίνηση κατά την ανάκτηση, θέλουν ταχύτητα για να δουλέψουν σωστά και είναι και αυτά fixed weight, δηλαδή δεν έχουν μέσα κινητό έρμα, είναι συμπαγή με σταθερό μολύβι. Σε αυτή την κατηγορία δεν υπάρχουν πολλά που να με βολεύουν στο ψάρεμά μου. Έχω αυτά που μέχρι σήμερα μπορώ να δουλέψω με πολύ καλά αποτελέσματα και να φτάνω τα βάθη που θέλω και να παραμένω εκεί πέρα, γιατί αυτό είναι το σημαντικό. Είναι το νέο Blazing, Rough Trail Blazing της Duo στα 110 εκατοστά, το οποίο είναι πάνω από 60 γραμμάρια, πάρα πολύ ενισχυμένο και ιδανικό για πολλά είδη ψαριών. Το συγκεκριμένο τεχνητό πάει πολύ γρήγορα στο βυθό και παραμένει, αν μάθουμε να το χειριζόμαστε, εκεί για αρκετή ώρα. Όλοι θυμόμαστε το κλασικό Max Blazing στα 95 εκατοστά. Να το! Το αρχικό μοντέλο ήταν 40 γραμμάρια, το οποίο μας κάνει στα 40 γραμμάρια. Ωστόσο, η Duo έβγαλε φέτος στα ίδια εκατοστά το ίδιο τεχνητό στα 50 γραμμάρια και το ονόμασε Max Blazing. Οπότε η γνωστή μπουκιά που ξέρουμε πλέον με 50 γραμμάρια βάρος είναι ιδανική να κατέβει χαμηλά και να ξεγελάσει οποιοδήποτε ψάρι που θέλει κάτι πιο μικρό για να τραφεί. Στο deep spinning γενικά χρησιμοποιούμε ψαράκια, για μένα πιστεύω ότι από 40 γραμμάρια και πάνω είναι αρκετά βολικά στο να μένουν χαμηλά στο βυθό, όσο περισσότερο γίνεται δηλαδή, γιατί όσο ερχόμαστε και αλλάζει η γωνία τείνουν όλα τα τεχνητά να ανεβαίνουν πάνω. Από 40 γραμμάρια και πάνω γενικά, τα περισσότερα τεχνητά με γρήγορο βύθισμα, fast sinking, μας κάνουν. Όσο πιο slow sinking είναι τεχνητό, γιατί σίγουρα μπορούμε να βρούμε κάποια μήνο που να είναι ας πούμε 50 γραμμάρια, αλλά να είναι πιο slow sinking. Αυτά θα περιμένουμε πολλή ώρα να πάνε στο βυθό, θα επηρεαστούν από ρέματα, θα παρασυρθούν και με το που τουιτσάρουμε θα ανεβούν πάρα πολύ γρήγορα και θα βγουν εκτός του πεδίου που θέλουμε εμείς να συγκεντρωθούμε. Το πεδίο που θέλουμε να συγκεντρωθούμε είναι στα τελευταία 5-7 μέτρα από το βυθό, όπου σε αυτό το επίπεδο όλα τα ψάρια του βυθού ανεξαιρέτως ανεβαίνουν και βαράνε. What the fuck on the fall, eh? A nice one.
A bonito. Bonito. Yes. On the fall, eh? Oh, on the bottom. Not a bonito, bro. A tuna. Sa tuna. Tuna. And my leader is completely fucked. Huh? Absoluta tuna. Yes. My leader is completely destroyed, huh? So now I understand, bro, because why? My leader is... Ah, okay. Why? Broke or... Cut, the leader was destroyed by the... You know what I told you before? Yes, yes, but... maybe it was... or maybe it was inside, eh? Maybe it was It was inside, bro. Ακόμα ένα τεχνητό που λίγο πολύ όλοι το έχουμε χρησιμοποιήσει. Τι είναι? Οι σιλικόνες. Σιλικόνες λίγο πολύ έχουμε ήδη όλοι μας, έχουμε χρησιμοποιήσει. Εύκολα τεχνητά, δουλεύουν και στο πέσιμο και στο ανέβασμα. Και γενικότερα σιλικόνες από 40 γραμμάρια και πάνω δουλεύουν θαυμάσια στο deep spinning. Ειδικότερα τις μέρες όπου τα ψάρια είναι πάρα πολύ τεμπέλικα, οι σιλικόνες είναι ικανές να δώσουν ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα. Ανάλογα το χρώμα και το είδος που θέλουμε να διαλέξουμε, πιο χοντρούλες, πιο λεπτές, υπάρχουν πάρα πολλές σιλικόνες που μπορούν να μας καλύψουν σε μεγάλο εύρος ψαρέματος. Η Savage Gear Sun Deal είναι μια πάρα πολύ γνωστή, με πολύ καλή βολή, που δουλεύει χαμηλά και χάρη στο λεπτό της και slim σχεδιασμό προκαλεί όλα τα είδη των ψαριών ανεξαιρέτως. Η νεοφερμένη GLC υπερβολικά αποτελεσματική σε όλα τα είδη ψαριών του βυθού. Πάρα πολύ καλό κόλλημα και πολύ καλή ποιότητα σιλικόνης, καταφέρνει και δουλεύει σε πάρα πολλά είδη ψαριών χωρίς να γίνεται κομμάτια. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και το γνωστό χελάκι της Savage Gear, το Carly, το οποίο είναι φωνιάς για όλα τα μαύρα. Δεν θα χρειαστεί να κάνουμε τίποτα, θα το πάρουν στο πέσιμο. Savage Gear 3D Sardine. Έχει πάρα πολύ πιστή προσομοίωση μικρόψαρου και είναι πάρα πολύ αποτελεσματικό σε όλα τα είδη ψαριών του βυθού.
I saw a hunting. Carefully. Come on. Perfect. Oh! Ανεβαίνουν και βαράνε. Άλλα τεχνητά μπορούμε να δουλέψουμε στο deep spinning είναι διάφορα κουταλάκια, λέπα, TC spin, χάλκο, twisty, τα οποία κατεβαίνουν βυθό και με σταθερό πιο αργό μάζεμα κολυμπάνε και παραμένουν χαμηλά. Οπότε μπορούμε να δώσουμε βάση και σε κουταλάκια στην περίπτωση που τα ψάρια αναζητάνε απλά αντανάκλαση. Τώρα πολλοί θα αναρωτιέστε, ειδικότερα στην περίπτωση των τεχνητών μεσαλλαγές, αν σκαλώνουμε στο βυθό. Αν σκαλώνει ένας πλάνος που έχει 1 ή 2 assist, σίγουρα σκαλώνει ένα τεχνητό που έχει 2 σαλλαγές. Τι μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό? Καταρχήν, στο ψάρεμα, όταν ρισκάρεις, έχεις αποτελέσματα. Αλλά ξέρω ότι να αφήσεις και 20-25 ευρώ στον πάτο της θάλασσας πονάει πάρα πολύ. Για μένα, τα αποτελέσματα είναι περισσότερα από τη χασούρα, αλλά πρέπει να εξοικειωθούμε με τα τεχνητά μας. Δηλαδή, δεν αφήνουμε να κουμπάνε συνέχεια το βυθό. Και όταν ακουμπήσουν το βυθό, την πρώτη φορά συνήθως, μαζεύουμε άμεσα. Δεν τα αφήνουμε να μείνει πολύ στο βυθό, να μην κρεμάσουν καλά οι σαλλαγές, μην παρασύρει λίγο τα ρέματα το νήμα μας, οπότε σκαλώσει το τεχνητό. Από εκεί και πέρα, η ανάκτηση, η ταχύτητα ανάκτησης και το πόσο κοντά παραμένουμε στο βυθό είναι στο χέρι μας και φυσικά θα συγκεντρωθώ σε αυτό το κομμάτι σε ξεχωριστό βίντεο που θα μιλάει αποκλειστικά γι' αυτό. Σήμερα, όπως είπα, παίρνουμε τη γενικότερη ιδέα και ώστε να γνωρίσουμε αυτή την νέα τεχνική. Νέα για τα δεδομένα του ελληνικού χώρου, που μόλις τώρα ξεκινάμε να στοχεύουμε σε καλά και ποιοτικά ψάρια με έναν τελείως διαφορετικό τρόπο από αυτούς που χρησιμοποιούσαμε μέχρι σήμερα. Double strike, Αφού δεν έχω κανένα ρε παιδιά. Όπως και στο short jigging, μόλις καρφώσουμε το ψάρι σε αυτή την τεχνική, ξεκινάμε και μαζάβουμε σαν τρελή. Δεν αφήνουμε περιθώρια, ούτε παίζουμε ιδιαίτερα με φρένα, παρά μόνο στην περίπτωση ιδιαίτερα μεγάλων ψαριών.
Στήρα. Μην πεις καρμός και ξενερώσουμε τη ζωή μου. Πόιν. Wow. Oh. Wow. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε ακόμα ένα βίντεο. Μείνετε συντονισμένοι γιατί τα καλύτερα έρχονται. Να είστε καλά.